Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του Tukanti Speaking καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε το γνωστό και μη εξαιρεταίο φλιναφήματα με ροφήματα. Είναι 26 Φεβρουαρίου του 2022, η στιγμή που γυρίζω αυτό το βίντεο. Επικρατεί η κατάσταση πολέμου στην Ukraine, στην Ουκρανία και όλα είναι πολύ ρευστά και ένιωσα την ανάγκη να κάνω ένα βίντεο για να κάνω reflect σε κάποια πράγματα. Έχω λάβει πάρα πολλά μηνύματα από πάρα πολλούς και πολλές από εσάς στο Instagram ως επιτοπλίστων που μοιραζόμαστε τις σκέψεις μας, τους φόβους μας και τον τρόπο που αισθανόμαστε. Επίσης, πριν από δύο μέρες, η Κρίστη, η φίλη, η συγγενής ψυχή διαδικτυακά, έκανε ένα βίντεο για το οποίο είπαμε να το κάνουμε και σαν σκύταλο δρομία, σαν διάλογο διαδικτυακό, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Και σε αυτό το βίντεο έκανε ένα δικό της rant, μία δική της εξομολόγηση για κάποια πράγματα που την αφορούν, που την προβληματίζουν, αλλά δεν έμεινε, και πολύ σωστά δεν έμεινε, σε αυτά που την προβληματίζουν. Ήθελε, από αυτό που αντιλήφθηκα εγώ και από αυτό που άκουσα να λέει με το ίδιο της το στόμα, με τα ίδια της τα λόγια, να δώσει μία λύση στο αίσθημα που έχουμε όλοι εμείς που αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν βιώνουμε τον πόλεμο, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Καταρχάς, θέλω να κάνω address ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα. Συζητάμε και διάβασα και στο Twitter κατά πόσο είμαστε υποκριτές, αν είναι αυτή η σωστή λέξη, αλλά μου άρεσε σαν λέξη, που απευθυνόμαστε και αναφερόμαστε σε αυτό τον πόλεμο σαν να είναι κάτι το μοναδικό και ταυτόχρονα έχουν συμβεί και άλλοι πόλεμοι, δηλαδή για μένα για τα 35 μου χρόνια έχουν συμβεί και πόλεμοι και η Σερβία και όλα τα προβλήματα και στα Βαλκάνια που είχαν, που δημιούργησαν πολλούς πρόσφυγες, που ήταν πολεμική ζώνη, που ήταν αναταραχές κτλ. Αλλά φυσικά και στην Μέση Ανατολή και προβλήματα υπάρχουν εξορισμού και στην Αφρική και σε φτωχότερες χώρες που τα παιδιά πεινούν, που οι άνθρωποι δεν έχουν τους βασικούς πόρους κτλ. Αφενός, είναι απόλυτα σαφές ότι δεν μπορώ σε ένα θέμα πολεμικό να βάλω ποιο είναι καλύτερο, ποιο είναι χειρότερο, ποιο είναι πιο δυνατό, ποιο είναι λιγότερο, από τη στιγμή που κανένα από αυτά δεν το βιώνω εγώ άμεσα. Εγώ δεν είμαι στην πολεμική ζώνη. Όλα είναι εξίσου σκατά. Όλα είναι εξίσου κατακριτέα, τραγικά, απαράδεκτα. Δεν μπορείς καν να τα συλλάβεις. Όλα αυτά τα προβλήματα είναι πράγματα που δεν μπορεί να κάνει γκράσπ ο ανθρώπινος νους, που δεν μπορεί να συλλάβει εύκολα. Είναι... δεν ξέρω. Γιατί όμως αυτός ο πόλεμος να είναι τόσο σημαντικός και να μας κάνει, να μας δημιουργεί τόση ταραχή? Η δική μου ερμηνεία γι' αυτό και η δική μου απάντηση, γιατί μιλάμε τώρα, γιατί μας προβληματίζει, γιατί είμαστε υπερευαίσθητοι με αυτό, είναι ότι αυτό που συμβαίνει τώρα είναι πιο relatable από ποτέ. Μπορώ να ταυτιστώ με αυτή τη συνθήκη πιο πολύ από ότι θα μπορούσα να ταυτιστώ με οποιαδήποτε άλλη συνθήκη. Την χάνει να έχουμε φίλους, είτε που ζουν στην Ουκρανία, είτε που είναι Ουκρανοί. Τη χάνει να γνωρίζουμε οικογένειες και φίλους. Η Τέρψη έχει δουλέψει χρόνια στην Ουκρανία με διάφορα θέματα και με διάφορα project. Είναι ασύλληπτο πως στο 2022 βλέπουμε γύρω μας ανθρώπους που είναι εμείς, παιδιά που παίζανε με τα τάμπλετ τους εχθές, παιδιά που ήταν στο φροντιστήριο, παιδιά που διάβαζαν, παιδιά που είχαν πάει εκδρομή στους παππούδες το Σαββατοκύριακο και
σε ένα βράδυ όλο αυτό άλλαξε. Αυτά τα παιδιά τρέχουν να κρυφτούν, αυτοί οι άνθρωποι υποβάλλονται σε όλες αυτές τις συνθήκες που δεν είναι επιλογή τους, δεν θα το ονειρεύονταν, δεν θα το ήθελαν ούτε για τους ίδιους ούτε για τα παιδιά τους. Και σε μια νύχτα αλλάζει όλη η ζωή τους, βρίσκονται να τρέχουν να προστατευτούν, βρίσκονται σε μια εμπόλεμη ζώνη που μέχρι χθες ήταν, είναι μη διαχειρίσιμο αυτό. Δηλαδή αν εγώ τη Δευτέρα δεν χρειάζεται να πάω στη δουλειά μου και χρειάζεται να ανακριφτώ για τη ζωή μου. Πώς γίνεται αυτό? Αυτός ο πόλεμος λοιπόν μέσα στην Ευρώπη, πρώτη φορά μετά το δεύτερο παγκόσμιο που με την εισβολή στην Πολωνία, τώρα πρώτη φορά μία χώρα εισβάλλει σε μια άλλη, τα των Βαλκανίων ήταν εσωτερική δική τους πόλεμη. Δεν σημαίνει ότι μας αφορούν λιγότερο, μην με παρεξηγήσετε, απλά προσπαθώ να δώσω το scale και να πω γιατί όλο αυτό είναι στην Ευρώπη, το τονίζω, γιατί τα γεωγραφικά και τα γεωπολιτικά μετράνε. Στην Ευρώπη, το 2022, μία χώρα να μπαίνει σε μια άλλη χώρα είναι πρωτόγνωρο. Δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε με τίποτα από αυτά που ξέρουμε. Ταυτόχρονα, ένας δεύτερος λόγος είναι ότι σε καμία από τις προηγούμενες περιπτώσεις δεν ήταν η τεχνολογία και η πληροφορία τόσο γρήγορα διαδεδομένη. Δεν βλέπαμε στο Instagram τους φίλους μας στο Κίεβο που κοιμίζουν τα παιδιά τους την ώρα που πέφτουν βόμβες. Δεν βλέπαμε το τάγκ να πατάει ένα αυτοκίνητο επιβατηγό και άνθρωποι να ουρλιάζουν από τα μπαλκόνια. Δεν βλέπαμε, δεν υπήρχε αυτή η άμεση ανταπόκριση που σηκώνεις το κινητό σου και τραβάς κάτι και αυτόματα είναι out there. Δεν νομίζω να το έχουμε αυτό σαν έξτρα πληροφορία βιώσει με κάποια άλλη συνθήκη. Είναι μοναδικό σε όλα τα επίπεδα. Είναι πιο relatable. Μπορείς να ταυτιστείς, είναι εμείς. Είναι εμείς, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι εμείς. Και τι θα γίνει, πόσες αγκαλιές να ανοίξουμε για αυτούς τους ανθρώπους και πόσες φορές δεν θα επιλέξουμε εμείς πόσες αγκαλιές θα ανοίξουμε. Πόσες φορές δηλαδή θα χρειαστεί αυτοί οι άνθρωποι να μην είναι ποτέ στο σπίτι τους, να μην είναι πουθενά καλοδεχούμενοι. Πώς εξηγεί τα παιδιά έναν πόλεμο? Υπάρχει η μυθολογία. Στα ελληνικά έχουμε την Οδύσσεια, την Ιλιάδα δηλαδή και την Οδύσσεια. Έχουμε στην ιστορία μας πολλούς πολέμους. Στην πράξη, εγώ αν έχω ένα 6χρονο παιδί, πώς εξηγείς ότι τώρα τρέχουμε, τώρα καλυβόμαστε, τώρα... Αν χάσεις τη μαμά και τον μπαμπά από τα μάτια σου ή αν κάτι συμβεί, κάλυψε το κεφάλι σου, πώς εξηγείς? Έχω σκεφτεί πολλές φορές αν έχω παιδιά στο ενδεχόμενο αυτό. Όλες αυτές τις ευφιέστατες και δημιουργικές ερωτήσεις που θέτουν, ότι θα τις απαντάω με ειλικρίνεια, με αυθορμητισμό, με εμφανεί τα συναισθήματά μου τη στιγμή που μου τα ρωτάνε. Αυτή την ερώτηση, ταυτόχρονα με τη στιγμή που όλο αυτό συμβαίνει, πώς αυτοί οι άνθρωποι εξηγούν αυτό που συμβαίνει σε αυτά τα παιδιά? Δεν ξέρω. Εγώ ζω στη Σουηδία, στην περίπτωση που είναι το πρώτο βίντεο που βλέπετε από μένα. Ζω καθημερινά με το φόβο ότι θα γίνει κάτι εδώ. Θα είμαι μακριά την οικογένειά μου. Δεν θα μπορώ να βοηθήσω ή να βοηθηθώ, γιατί η οικογένειά μου ζει στην Ελλάδα. Εδώ δεν είναι χώρα μου, οπότε δεν ξέρω πώς θα... Δεν ξέρω. Ένα γενικό δεν ξέρω. Έχω δύο εαυτούς μέσα μου αυτή τη στιγμή. Παρακαλώ, ας μου πει κάποιος αν ταυτίζεται. Έχω τον εαυτό της πλήρης ενσυναίσθησης και της αντίληψης της κατάστασης που συμπάσχω με αυτήν και με τους ανθρώπους που το περνάνε. Και είναι αυτό το κομμάτι μου που πονάει πάρα πολύ για όλα αυτά που βλέπουν τα μάτια μου και όλα αυτά που συμβαίνουν.
σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που δεν είναι πολύ μακριά, δεν είναι σε διαφορετικό επίπεδο από εμάς, σε διαφορετική κουλτούρα, σε διαφορετικές συνήθειες, είναι τόσο εμείς. Και ταυτόχρονα έχω έναν εαυτό, ο οποίος είναι τρομερά εγωιστής και παρακαλάω να μην έρθει όλο αυτό σε μας, να μην μας συμβεί πάλι, να μην βιώσουμε τον πόλεμο άμεσα, να μην προκύψει κάποιο πρόβλημα πολιτικά, κοινωνικά, μεταξύ της αυτή τη στιγμή Ρωσίας και της Σουηδίας ή της Φιλανδίας, που έτσι κι αλλιώς συνορεύουν και οι δύο χώρες και έχουν αρκετές εντάσεις πολιτικά και αυτοί οι δύο μου εαυτοί εναλλάσσονται σε βαθμό πολύ προβληματικό. Τι κάνουμε για να αλλάξει αυτός ο τρόπος σκέψης, αυτή η αρνητική ατμόσφαιρα? Αρχικά, να ξεκαθαρίσω ότι είναι σαφές και θεμητό και λογικό να υπάρχει αυτή η αρνητική ατμόσφαιρα, διότι υπάρχει πόλεμος. Δηλαδή, συμβαίνει πόλεμος. Δεν έχει κίνηση στο δρόμο. Είναι πολύ πιο περίπλοκο σαν συναίσθημα. Αρχικά αυτό. Εγώ τι κάνω? Όποτε δεν αντέχω να ενημερώνομαι, το μπλοκάρω. Έτσι κι αλλιώς, εδώ που είμαι, δεν διαβάζω σουηδικές ειδήσεις. Θα μπω στο YouTube και στο Instagram σε συγκεκριμένα προφίλ που ξέρω ότι δεν θα δω ειδήσεις και θα πω στο σύντροφό μου να μην με ενημερώνει για τις ειδήσεις. Όταν νιώσω ότι θέλω να μάθω, ρωτάω, ανοίγω και ψάχνω. Την πληροφορία δηλαδή την ψάχνω και δεν την αφήνω να με ψάξει και να με βομβαρδίζει όλη την ημέρα. Πρώτον αυτόν. Δεύτερον, κάνω πολλές ανάσες. Πρόσφατα, σας έχω δείξει αυτό εδώ το βιβλίο, το οποίο το τελείωσα κιόλας, και είναι ένα αριστούργημα και εξηγεί ότι όλοι αναφερόμαστε στο τι τρως, πώς κοιμάσαι κτλ. Αλλά κανένας στην πράξη δεν σκέφτεται το πώς αναπνέεις. Κανείς δεν σε ρωτάει αν αναπνέεις σωστά. Ο τρόπος που οι νέοι άνθρωποι, οι μοντέρνοι άνθρωποι αναπνέουν δεν είναι σωστός. Και αυτό προκαλεί νευρολογικά και σωματικά προβλήματα, τα οποία είναι μια αλυσιδωτή αντίδραση που μπορεί να σου προκαλέσουν άγχος, απώλεια ύπνου, έλλειψη ξεκούρασης, αυτοάνοσα, στραβά δόντια, η αμυγδαλική χημειοϋποδοχή σου να μην λειτουργούν σωστά, το διάφραγμά σου να μην λειτουργεί σωστά, η πλάτη σου να μην είναι ίσια, ένα τρισεκατομμύριο προβλήματα που δεν μπορούμε καν να σκεφτούμε ότι συνδέονται με την εφαρμογή, γιατί συνήθως έρχεται μία άλλη ειδικότητα ή ένα άλλο σύμπτωμα και τα καλύπτει. Επίσης, ψυχιατρικά θέματα συνδέονται με την αναπνοή. Γι' αυτό και πολλές φορές, όταν έρχεσαι σε πανικό, όταν έρχεσαι σε κατάσταση άρρυθμη και έκρυθμη, τότε σου λένε πάρε βαθιές ανάσες. Γιατί αυτόματα η χημειοϋποδοχή σου και το κορμί σου χαλαρώνει. Είναι θέμα μηχανικό, δεν είναι θέμα software, δεν είναι fluffy. Είναι πρακτικό, είναι μηχανισμοί που δουλεύουν. Έχει να κάνει με τα επίπεδα οξυγόνου και διοξιδίου του άνθρακα, έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα που σωματώνονται. Είναι mechanical, δεν είναι θεωρητικό. Εγώ λοιπόν, αφού διάβασα αυτό το αριστούργημα που το προτείνω σε όλους ειλικρινά σε όλους, είναι πολύ σημαντικό, σε όποια γλώσσα το θέλω. Το συγγραφέας δεν είναι Έλληνας, είναι Αμερικανός, ο James Nestor, και έχει ένα τρισεκατομμύριο πηγές εδώ πίσω. Έχει κάνει μία δεκαετή και βάλε έρευνα και είναι very well put το βιβλίο. Μέσα από αυτό το βιβλίο, λοιπόν, έχω αντιληφθεί τη σημασία της αναπνοής για το να νιώθω καλά και να είμαι καλά στην καθημερινότητά μου. Και σε συνδυασμό με αυτό το οποίο γίνεται και αναφορά μέσα στο βιβλίο, προσπαθώ όσο μπορώ, στο ανθρώπινο δυνατό, να ακολουθήσω τη μέθοδο του Wim Hof.
Ο Wim Hof είχε υπάρξει και σε ένα επεισόδιο του Goop στο Netflix, σε ένα ντοκιμαντέρ, και είναι ένας Ολλανδός, ο οποίος έχασε βία τη γυναίκα του μετά από αυτοκτονία, που είχε κατάθλιψη χρόνια γυναίκα, και έμεινε με τα παιδιά του και την είδε αλλιώς. Και έχει απλοποιήσει μία μεθοδολογία αναπνοής που λέγεται Tuma, την οποία επίσης μπορείτε να τη βρείτε online, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολη, και την έχει απλοποιήσει και την έχει φέρει πιο κοντά σε εμάς. Υπάρχει λοιπόν η εφαρμογή του Wim Hof. Αν γράψετε το όνομά του θα το βρείτε, έτσι είναι μέσα. Και έχει interactive breathing, guided και regular, δηλαδή μόνο σου. Έχει σαν challenges, σου έχει ένα πακέτο, σου λέει πως με τις συγκεκριμένες ρυθμικές, γρήγορες αναπνοές, με συγκεκριμένη εισπνοή και εκπνοή, που να φτάνουν μέχρι το διάφραγμα και να αδειάζεις εντελώς τους πνεύμονές σου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, το επιβεβαιώνει σε πολλά κεφάλαια πολύ επιστήμονες και στο βιβλίο, πόσο ευεργετικό είναι και πόσο αλλάζει την καθιστική τάξη στο σώμα σου. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό, εγώ κάνω αυτό, κάνω το Wim Hof. Επίσης έχω την άλλη πολύ αγαπημένη μου εφαρμογή που την ξέρετε, φαντάζομαι, και αν δεν την ξέρετε να την ακούσετε ξανά από μένα, είναι το Headspace. Έχει γίνει και ντοκιμαντέρ στο Netflix σαν πολύ καλή προώθηση. Έχω αυτή την εφαρμογή, είναι στα αγγλικά διαθέσιμη. Αν θέλετε κάτι ελληνικό μπορείτε να βρείτε link για αναπνοές και διαλογισμό στο YouTube. Και προσπαθώ να κάνω κάθε μέρα λίγο για meditation που στην ουσία με βοηθάει να χαλαρώνω και να αναπνέω. Το τρίτο πράγμα που κάνω είναι στο γυμναστήριο να προτιμώ εγκύμναση yin yoga. Αυτό είναι στην ουσία η πρώτη yoga, η βασική, που βασίζεται στις αναπνοές, στην ηρεμία, δεν έχει δηλαδή μεγάλο flow. Αυτές τις μικρές κινήσεις που κάνεις και που μένεις στην κάθε κίνηση πολλή ώρα, επικεντρώνεσαι στην αναπνοή σου και διαμορφώνεται η αιμάτωση και η ροή του αίματος ανάλογα με τις πόζες που παίρνεις. Είναι λοιπόν για flexibility και για ηρεμία. Προσπαθώ λοιπόν να κάνω πολύ yin yoga, γιατί μπορεί να μην το αντιλαμβάνομαι, αλλά εκεί είναι η επλήρης ησυχία που βλέπεις πόσες εκατομμύρια σκέψεις περνάνε από το μυαλό σου και τις στιγμές που λες τώρα θα διάσω το μυαλό μου και δεν θα σκεφτώ. Αυτό γενικότερα είναι σαν άσκηση, κάτι που χρειάζεται εξάσκηση και δεν θα βγει από την πρώτη φορά. Είναι πολύ μαθημένο το μυαλό μας να τρέχει σε κατσάβραγα και σε δουλειές και σε mail και σε task list και σε to-do list και σε όλα αυτά. Είναι δύσκολο, αλλά αξίζει τον κόπο, γιατί συνειδητοποιούμε ότι δεν ξεκουραζόμαστε ποτέ. Και μία μηχανή που έχει συγκεκριμένο lifetime span και την έχουμε να δουλεύει συνέχεια, είναι λογικό ότι αφενός δεν θα αποδίδει στο 100% της και αφετέρου δεν θα αντέξει όσο λέει ο κατασκευαστής. Αυτά λοιπόν τα τρία πρώτον, τις ανάσες μου, τις εφαρμογές οι οποίες μπορούν να σε βοηθήσουν, υπάρχει και το Calm, δεν το έχω προσωπικά δοκιμάσει, χρησιμοποιώ το Headspace γιατί μου αρέσουν και πολύ τα γραφικά του και οι επιλογές του. Και το Wim Hof, όπου κάνω κάποια shower 10 δευτερόλεπτα με κρύο νερό. Είναι εκείνη την ώρα το αυτό που έχει πάλι να κάνει με την αναπνοή, το σοκ που τραβάς, αλλά έχεις προηγουμένως κάνει πολλές αναπνοές και έχεις διαμορφώσει την θερμοκρασία του σώματός σου και εκείνη την ώρα αυτό το σοκ, σε εισαγωγικά, στο κορμί σου, το δέχεσαι καλύτερα και αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό το στρες που αυτόματα δημιουργείται δεν είναι πραγματικό, άρα μπορώ να το μειώσω, άρα αυτό το κάνεις με την πρακτική εφαρμόσιμο και σε άλλες πλευρές. Δεν θα αναλύσω άλλο το Wim Hof, μπορείτε να το ψάξετε. Το τέταρτο πράγμα που κάνω, και η yin yoga ήταν το τρίτο. Το τέταρτο πράγμα που κάνω είναι να προσπαθώ να χαζολογήσω, να ξεχαστώ,
Να χαζεύω μακιγιά στο YouTube, γιατί με φτιάχνει τη διάθεση, γιατί χαζεύω. Και μάλιστα το 2016, τις πρώτες μπιουτούδες. Να βλέπω Survivor, που δεν έχει πλούτως κανένα νόημα βαθύτερο. Το αντίθετο θα έλεγα, ρηχύτερο έχει. Ρηχότερο. Να κάνω βίντεο στο YouTube γιατί με κάνουν να νιώθω δημιουργική. Για άλλους μπορεί να είναι το πλέξιμο, για άλλους μπορεί να είναι το μαγείρεμα, για άλλους μπορεί να είναι να ζωγραφίσουν με τα παιδιά τους, με την οικογένειά τους, μόνοι τους, whatever, να γράψουν. Όλα αυτά είναι θεμητά. Κάντε δηλαδή κάτι δημιουργικό για να ξεχαστείτε. Και σύν αυτό θα βάλω εννοείται και την ανάγνωση των βιβλίων. Δηλαδή εγώ τελείωσα την ανάσα προχθές και σήμερα, χθες, έπιασα το συμπόσιο του Πλάτωνα, το οποίο είχα ξεκινήσει κάποια στιγμή να το διαβάζω, συγχύστηκα, εκνευρίστηκα πάρα πολύ, εκνευρίστηκα και το έκλεισα. Η συγκεκριμένη έκδοση σας την έχω δείξει σε ένα vlog haul, τι ήταν αυτό. Έχει και τα αρχαία ελληνικά, το πρωτότυπο κείμενο και το νέο. Έχει ωραία εισαγωγή, είναι λίγο η γραμματοσυρά έτσι κουραστική, αλλά γούσταρα τώρα να διαβάσω Πλάτωνα. Από τον James Nestor να πάω στον Πλάτωνα, γιατί είναι έτσι απλά τα πράγματα. Και μετά έχω μεγάλη χαρά και αγωνία, μόλις τελειώσω αυτό, να αρχίσω Yalom, που αγόρασα κάποια βιβλία του αυτή την εποχή. Νιώθω ότι τα χρειάζομαι. Αν πάλι νιώσω ότι θέλω να διαβάσω το βιβλίο που λέει Everyone you hate is going to die, θα το διαβάσω και αυτό. Έχω έτσι κι αλλιώς πολλά βιβλία που είναι στο backlog μου να διαβαστούν, οπότε θα μπουν και αυτά στη σειρά. Αυτά τα πράγματα, και αν έχετε τη δυνατότητα να κάνετε σεξ επίσης, και αυτό βοηθάει πάρα πολύ, έστω και στιγμιαία, και αυτές είναι οι συμβουλές μου για το πώς να ξεπεράσετε, αν είστε κι εσείς στην ίδια φάση με μένα, που δεν είναι μια καλή φάση ομολογουμένως. Γιατί δεν ξέρεις τι να περιμένεις και πώς να αντιδράσεις. Εγώ έχω στον ύπνο, μου βλέπω συνέχεια φιάλτες, δεν είμαι στα καλύτερά μου. Εδώ και πολύ καιρό. Τώρα έχει απογίνει. Και θέλω να επικροτήσω και να συμφωνήσω στο 100% κλείνοντας με την πρόταση της Κρίστη, η οποία είπε ας κάνουμε κάτι καλό. Δηλαδή, εγώ έχω βάλει και έχω βγάλει στο καλάθι μου, καλά έκανα και ψώνια, αλλά έχω βάλει και έχω βγάλει στο καλάθι μου 100 φορές κάποια πράγματα και ανταυτού είπα, όχι ρε μαλακά, δεν θα χαλάσω τώρα σε κάτι που δεν το χρειάζεσαι, θα δώσεις λεφτά στον άλλο άνθρωπο, θα δώσεις λεφτά στην σχεδία, θα δώσεις λεφτά σε shelter, στο Save a Greek Stray, στο A Little Shelter, στο Dog's Voice, σε τόσα shelter που έχουν ανάγκη με τα δεσποτάκια τους, και ενισχύουν και κάνουν σημαντική δουλειά. Θα δώσεις δηλαδή λεφτά σε πράγματα και θα κάνεις μια καλή πράξη με πράγματα που πραγματικά έχουν αντίκτυπο και σημασία. Αυτό είναι επίσης κάτι που εγώ προσπαθώ να κάνω και με κάνει at the end of the day, στο τέλος της ημέρας να νιώθω λίγο καλύτερα. Και γενικότερα προσπαθώ να είμαι ανοιχτή και κατανοητική με ανθρώπους και καταστάσεις. Δεν είναι εύκολο όταν είσαι ήδη σε πολύ χάλια ψυχολογική κατάσταση μόνος σου, αλλά προσπαθώ να κατανοώ, να αισθάνομαι πολύ άσχημα, με την έννοια του είσαι και εσύ σε δύσκολη θέση, σε καταλαβαίνω και θα τραβηχτώ πίσω. Και πιστεύω ότι αυτό είναι ένας τρόπος για να κυκλοφορήσουμε την καλή ενέργεια, τα χαμόγελα, γιατί είναι αντανακλαστικά και αντανακλώνται, δηλαδή μόλις χαμογελάσεις σε κάποιον θα σου χαμογελάσει. Όταν θα πεις μια καλή κουβέντα θα νιώσει όλος λίγο καλύτερα και αυτή την ενέργεια τη νιώθεις, γιατί η ενέργεια είναι το πόσο πολύ κινούνται τέλος πάντων τα ηλεκτρόνια στα μόρια μας, θα σου το πω και αυτό έτσι. Να είστε καλοί, να χαμογελάτε, γιατί καλή ενέργεια κυκλοφορεί, φαίνεται, ας μην είμαστε εμείς πηγή αρνητικής ενέργειας, ας προσπαθήσουμε στο βαθμό που είναι εφικτό να τη σταματάμε σε εμάς και να βγάζουμε καλύτερη ενέργεια στους άλλους. Μαζί με την Κρίστη λοιπόν,
μαζί με όλα τα φωτεινά πλάσματα εκεί έξω που θέλουν όλη αυτή η κατάσταση να είναι ένα κακό όνειρο και να ξυπνήσουμε και να πούμε «Αχ, έλα, πιάσε το καφεδάκι σου να σου πω ένα όνειρο που είδα, εντάξει, τραγικό, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα το δω». Θα πω σε αυτό το σημείο 100 φορές και αυτό που είπε η φίλη μου η Τέρψη, της οποίας ένα από τα μεταπτυχιακά είναι και αυτό, ότι για άλλη μια φορά συνειδητοποιούμε πόσο σημαντικά είναι τα γεωπολιτικά και τα ενεργειακά θέματα για το παρόν, το παρελθόν και το μέλλον. Και καλό είναι να θυμόμαστε, να μην ξεχάσουμε, να είμαστε όλοι υγιείς με τους δικούς μας, να τελειώσει πολύ πολύ γρήγορα όλο αυτό το πράγμα για αυτούς τους ανθρώπους και όταν έρθει η ώρα να στηρίξουμε έμπρακτα και όχι με hashtags, με βίντεο και με Eurovision και χρώματα στα μνημεία μας, να το κάνουμε. Να μην μπούμε τι θέλαν αυτοί τώρα γιατί φύγαν από τη χώρα τους, να καθόντουσαν εκεί. Ναι μου. Καλή ενέργεια λοιπόν. Πολύ πολύ αγάπη. Χαμόγελο. Δεν θα σταματήσω να χαμογελάω μέχρι να χαμογελάσετε κι εσείς, εκεί από την οθόνη που με βλέπετε. Ακόμα και αν χρειαστεί να σας δείξω κάποια bloopers από σήμερα, θα το κάνω. Χαμογέλα. Ναι. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, Candy has spoken.